Εγώ σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Κύριε Πρόεδρε, χαμός για την αγορά, έτσι. Δηλαδή έχει πρόβλημα. Αυτό το έχει σοβαρά προβλήματα, έτσι. Εγώ πιστεύω κάποια στιγμή θα δικαστούν ακόμη και ο Τσίπρας, μελλοντικός. Γιατί το λέω αυτό. Αν ο Τσίπρας όντως ήθελε ευρώ, τότε πρέπει να δικαστεί το λόμπι της δραχμής. Πάντως και ο Τσίπρας κατάφερε από μία συμφωνία 1,8 δις το Φεβρουάριο να μας πάει σε μία συμφωνία 13,5 δις τον Ιούλιο, να μας φορέσει ένα μνημόνιο κορσέ, όμοιο του οποίου δεν είχε ποτέ η χώρα, κορσέ. Θεωρείται το χειρότερο από τα τρία. Το χειρότερο έτσι. Όλων, ναι, ναι, ναι. Και τρίτον και ένα ενέχειρο 50 δις τη δημόσια περιουσία μας. Δηλαδή, ο Τσίπρας, αν είναι μέσα στον Κορυδαλό κάποιοι για 2.000 που κλέβουν οι γιατροίς, ο Τσίπρας που κόστησε τόσο πολύ, αυτός λέει διαπραγματευόταν. Δηλαδή, και τι θα πει διαπραγματευόταν. Τότε να μας πήγαινε και στη δραχμή, να μας κατέστρεφε και να μας έλεγε διαπραγματευόταν. Τι είναι αυτό. Η διαπραγμάτευση πρέπει να σταματάει εκεί που αρχίζει πια η χώρα να καταστρέφεται. Έτσι νομίζω εγώ. Να σου πω κάτι. Πάντως, έχει μη... Εγώ πιστεύω ότι θα δικαστούν με τον νόμο περί ευθύνης υπουργών οι Βαρουφάκηδες και γι' αυτό ο Βαρουφάκης τώρα λουμώνει και ψήφισε ναι προεχθές. Ναι, χθες, ναι. Ναι. Γιατί αντιλαμβάνεται ότι ο Λαφαζάνης, όλοι αυτοί ο Στρατούλης θα δικαστούν κάποια στιγμή. Γιατί αποτελούσαν συνωμοτικό λόμπι εντός του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά βέβαια αν υποτεθεί ότι ο Τσίπρας ήθελε όντως ευρώ. Αν δεν ήθελε. Αν πρέπει να δικαστεί και αυτός, αν αποτελούσε και αυτός μέρος της συνωμοσίας. Δεν πρέπει να ξεκαθαριστεί δηλαδή. Γιατί βγήκε προχθές και είπε ότι αν πηγαίναμε δραχμή, ο μισθός δεν θα έφτανε ούτε για τρεις μέρες. Αυτό πότε το κατάλαβε ο Πρωθυπουργός. Αφού διαπραγματεύτηκε 6,5 μήνες μετά, το κατάλαβε. Εδώ είναι θέμα τώρα το οποίο... Γι' αυτό σας είπα, όλη αυτή η ιστορία των αντιμνημονιακών, κάποιοι δημοσιογράφοι που βρίζαν το μνημόνιο. Το μνημόνιο ήταν σε τούτο, κατά τούτο κακό. Σε τι ήταν κακό το μνημόνιο? Ότι αντί να κάνει τις αληθινές μεταρρυθμίσεις, να κόβει διπλές, τριπλές συντάξεις, να κόβει πολυθεσίες, να κόβει τα χρήματα των κομμάτων, τα χρήματα των ΜΚΟ, τους αργομίστους, της Βουλής, τους 1.500 που είναι συγγενείς των βουλευτών, τους 12.000 αποσπασμένους που είναι παράσιτα και κυκλοφορούν και μισθοδοτούν τις βάρος του ελληνικού λαού, τους αργομίστους των ΔΕΚΟ, των Δήμων, αντί να στρέψουμε δηλαδή εκεί την προσπάθειά μας της κάθαρσης, ώστε να μηδενίσουμε τα ελλείμματα, τι κάνουμε? Το μεν δημόσιο το προστατεύσαμε σαν κάτι ιερό. Δηλαδή, είστε υπέρ των απολύσεων στο δημόσιο. Εσείς προσωπικά και ως κόμμα είστε υπέρ των απολύσεων. Να απολύσουμε αυτούς που είναι αργόμιστοι. Εγώ ξέρω δήμο στην Αττική που μισθοδοτεί 770 και προσέρχονται 400 για εργασία. Άρα δηλαδή η αργομιστή είναι σε ένα ποσοστό 40% και άνω. Αλλά δεν είσαι εναντίον όλων των δημοσίων υπαλλήλων, εναντίον των αργομίστων. Υπέρ των ευσυνειδήτων είμαι. Μάλιστα. Και έτσι θα μπορέσουμε και να αυξήσουμε το μισθό στους ευσυνείδητους. Διότι στην Ολυμπιακή κάποτε που ερχόντουσαν και με βρίσκανε, μου λέγανε τότε ότι διορίζονται συνέχεια άνθρωποι και διορίζονται λέει στα γραφεία αντί να διορίζονται στις τεχνικές υπηρεσίες οι πιλότοι που είχε ανάγκη η Ολυμπιακή όταν ήταν κρατική. Διορίζανε σε γραφεία. Ο κάθε βουλευτής διόριζε τους δικούς του. Και λέω, και δεν κάνατε μια απεργία? Δεν ξέρατε ότι όσο αυξάνει ο αριθμός των γραφείων, των υπαλλήλων γραφείου, ότι θα καταρρεύσει η Ολυμπιακή? Λέει, δεν το κάναμε γιατί θεωρούσαμε ότι το κάνει η κυβέρνηση. Άρα η κυβέρνηση πάντα θα παίρνει λέει, από το κράτος λεφτά να επιδοτεί την Ολυμπιακή. Ακούστε τι είχαν σχηματίσει τη γνώμη. Δηλαδή, ότι και ο πιο τρελός πρωθυπουργός που θα έστερνε αντί 3.000 ανθρώπους, θα τους έκανε 6 σε μια μέρα, θα είχε υπολογίσει ότι θα παίρνει από το κράτος λεφτά να τους πληρώνει. Τελικώς έχασαν τη δουλειά τους όλοι. Και όχι, προσέλαβε εντάξει, ο Βγενόπουλος μισοτιμής. Μα μισοτιμής, κοιτάξτε, όσοι βγήκαν μεν, τότε έγινε ένας νόμος επί Χατζηδάκη αυτών της Νέας Δημοκρατίας που πήραν τρελές αποζημίες. Μέχρι και 300.000 ευρώ ο καθένας αποζημίους πήραν. Πήραν επιδότηση ασφαλίστρου. Όσους δεν πήρε ο Βγενόπουλος, νεαρότερους, που είχαν μέχρι 15 χρόνια στην Ολυμπιακή, αυτοί μπήκαν με μισό μισθό. Κύριε Σκύρη, θα μπορούμε από εδώ και μετά να έχουμε μπορείτε να επικοινωνείτε με το σταθμό μας και να κάνετε ερωτήσεις στον κύριο Λεβέντη.
να έχουμε στην οθόνη, παρακαλώ, το τηλεφωνικό κέντρο, το κέντρο επικοινωνίας του σταθμού μας, το Blue Sky. Είναι το 211-1860-001, 211-1860-001. Εσείς που μας παρακολουθείτε μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας και να κάνετε όποια ερώτηση θέλετε στον κύριο Λεβέντη. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Για πείτε μου για την παρουσία της Χρυσής Αυγής. Πώς? Για την παρουσία της Χρυσής Αυγής. Θεωρείτε ότι υφίσταται διώξεις πολιτικές ή όχι? Θεωρώ ότι είναι φασιστικό κόμμα που υιοθετεί τη βία. Η Χρυσή Αυγή. Ναι, και πήρε ψήφους λόγω εκδίκησης κάποιων στρατιωτικών, κάποιων αστυνομικών που τους κόψανε μισθούς και συντάξεις και κάποιων δημοσίων υπαλλήλων ευρύτερου τομέα που για να εκδικηθούν πήγαν εκεί. Δεν νομίζω να είναι φασίστες οι ψηφοφόροι. Φασίστες είναι ο σκληρός πυρήνας περί το Μιχαλολιάκο. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν είναι ένα κόμμα που τιμάει την Ελλάδα. Είναι το τρίτο κόμμα στη Βουλή όμως, έτσι. Ναι, είναι το τρίτο και γι' αυτό ευτυχώς υπάρχει ένα κεντρόν που πιστεύω μέχρι τις εκλογές του Σεπτεμβρίου θα έχουμε καταφέρει να είναι ένα κεντρόν το τρίτο κόμμα. Τουλάχιστον αυτή η ντροπή να είναι το φασιστικό κόμμα τρίτο, να μην υπάρχει. Έχετε κάνει προετοιμασίες. Είδατε, ο Θεός βοηθάει. Έχετε κάνει προετοιμασίες ως κόμμα γιατί το ενδεχόμενο να γίνει.